Στον τόπο της αυτογνωσίας θα συναντηθεί ο Τζίντου Κρισναμούρτη με τους αρχαίους Έλληνες φιλοσόφους και θα εκφράσει το θαυμασμό του για το δυσθεώρητο ύψος της νοημοσύνης τους. Τι άνθρωποι ήταν αυτοί οι λίγοι υπέροχοι Έλληνες τότε. Σαν να βαπτίστηκε μέσα στο φως της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας, συχνά στις ομιλίες του αναφέρεται στα δημιουργήματα του αρχαίου ελληνικού πνεύματος. Η Ακρόπολη και ο Παρθενώνας φαίνεται πως έχουν σφραγίσει την ύπαρξή του. Την πρώτη φορά που είδα τον Παρθενώνα έπεσα στα γόνατα. Ευτυχώς δεν ήταν κανένας εκεί. Ποτέ δεν είχα δει κάτι τόσο όμορφο, απλό και δυνατό όσο ο Παρθενώνας. Πρέπει να τον δει κανείς για να καταλάβει πως ό,τι δεν βαδίζει στο δρόμο της αιωνιότητας είναι ασήμαντο, γελίο και ανόητο. Ο Παρθενώνας δεν χτίστηκε από κάποιον που απλώς στίβαζε πέτρες. Χτίστηκε με τρομερή νοημοσύνη. Ολόκληρη η Ακρόπολη είναι εκπληκτική. Σου κόβει την ανάσα και μπροστά της όλα τα άλλα δημιουργήματα της ανθρώπινης έκφρασης είναι χυδαία, μέτρια και γεμάτα σύγχυση. Η Ακρόπολη δεν έχει τέρι της και είμαι ερωτευμένος με μια κυρία που δυστυχώς είναι από μάρμαρο. Η τύχη μου βλέπετε. Είναι η θεά της δικαιοσύνης, η Θέμης. Είναι πραγματικά υπέροχη και μου έκλεψε το μυαλό και την καρδιά. Μπορείτε να παρατηρήσετε ότι ο ελληνικός πολιτισμός απλώθηκε πάνω σε όλη τη Δύση. Δεν υπάρχει αμφιβολία γι' αυτό. Οι Έλληνες είναι γεννήτορες της Δύσης. Δημοκρατία, ανάλυση, επιστήμη, φιλοσοφία, οι διάλογοι του Πλάτωνα. Είναι συγκλονιστικό να ακούγεται από το στόμα ενός μεγάλου φιλοσόφου σαν τον Κρισναμούρτη ότι η Ελλάδα αποτελεί το λίκνο του πολιτισμού της Δύσης. Ο θαυμασμός του Κρισναμούρτη για την Ελλάδα δεν περιορίζεται στον πνευματικό πολιτισμό της. Επεκτείνεται και στον τόπο που γεννήθηκε και ορίμασε αυτός ο πολιτισμός. Η Ελλάδα μοιάζει με την Καλιφόρνια, αλλά είναι πιο όμορφη, πιο όρημη. Ο αέρας είναι απαλός και οι άνθρωποι τρομερά φιλικοί. Βιολετή λόφοι γεμάτη λουλούδια, αμπελώνες, κυπαρίσια, ελιές και άγρια θυμάρια με πορφυρά άνθη. Υπέροχος τόπος να μένει κανείς.